Είμαστε στην Αίγινα και βρισκόμαστε σε ένα θαυμάσιο οίκημα, ο οποίος κατά την παράδοση χτίστηκε γύρω στις αρχές του 1800 από τον φιλικό πρόκριτο και μετέπειτα βουλευτή Σπύρο Μαρκέλο, και έτσι ονομάστηκε ο πύργος του Μαρκέλου. Κάποια άλλη παράδοση λέει ότι έχει χτιστεί στα τέλη του 17ου αιώνα ως οχυρωματικό έργο από τον Φραντσέσκο Μοροζίνη κατά την περίοδο της δεύτερης ενετοκρατίας. Ο πύργος αυτός χρησιμοποιήθηκε ως κυβερνητικό κτίριο, όπου συνεδρίαζε η πρώτη ελεύθερη κυβέρνηση επί Καποδίστρια. Ως γνωστόν, η Αίγινα ήταν η πρώτη πρωτεύουσα της νεότερης Ελλάδας και στο κτίριο αυτό στεγάστηκαν υπουργοί και ο προσωρινός διοικητής της Αίγινας, Ανδρέας Γιαννίτσης. Το κτίριο αυτό, λόγω της οχυρωματικής του κατασκευής, χρησιμοποιήθηκε και για τη διαφύλαξη των πρώτων θησαυρών του ελεύθερου ελληνικού κράτους και υπήρξε το πρώτο ταμείο της νεότερης ελληνικής ιστορίας.